Εδώ φτάνουμε σε ένα ναό, μικρό εκκλησάκι, σε ένα πανέμορφο σημείο. Τι? Καμπανίτσα εδώ. Τι έχει? Πυροσβεστήρας πάντα, ένας απλά για να υπάρχει. Εν τούτο νίκα. Εκκλησάκι πανέμορφο, μέσα στο... την ελληνική σημαία με το σταυρό φυσικά. Αγέροχη στη θέση της. Η απόλυτη ηρεμία. Τα κελαδίσματα ακούμε μόνο εδώ των πουλιών πραγματικά. Επίγειος παράδεισος. Το μονοπάτι συνεχίζεται από εκεί, από εκεί. Από εδώ, από εδώ. Από? Εδώ ναι. Εντάξει. Αυτά μπορεί να τερβίσουν και σαν καταφύγια, Τι λες τώρα? Εκκλησάκια. Ναι. Και πιάνει καμιά νεροποτή, μπαίνεις μέσα. Βέβαια δεν ξέρουμε αν είναι ανοιχτό τώρα. Ανοιχτό θα είναι. Για τσεκάρα περίγεια πάντα. Με σεβασμό πάντα στο χώρο, όπως οφείλουμε όλοι μας. Πρόσεχε βέβαια μην είναι κανείς μέσα. Δεν έχει άνθρωπο. Οπότε μπορούμε να κάνουμε και μία μικρή... Ναι. Απίστευτο. Μυρίζει αυτή η αγιοσύνη εδώ. Βάζουμε και την τάπα εδώ. Τίποτα, κρύβεσαι εδώ, δεν είναι τίποτα. Είναι ιερό μέρος εδώ. Δεν είπα να ξαφίσει το κλεισάκι καθαρό. Πάρε τα σκουπίδια μαζί σου φυσικά, εννοείται. Δεν είναι το θεριστής. Όπο. Έρευε τις τρομακτικές. Ναι. Σε κάποιες φώτο που να δούμε εδώ. Σαράντης. Ναι. Είναι υπέροχο πραγματικά. Αυτό κρατάει από καταιγίδες και αυτάλες σε προσωρινό καταφύγιο, Αυτό έχει άπειρα χρόνια. Υπάρχει λες καιρό αυτό? Πάρα πολλά χρόνια. Αυτό που έχουν φτιάξει εδώ? Ναι. Φαίνεται και από το είδος εδώ του τζαμιού, που είναι τα παλιά τζαμιά που είχαμε στο εξοχικό τη δεκαετία του 90. Σκέψου, είναι... υπάρχει από τότε αυτό. Εδώ πέρα υπάρχει η εικόνα της Μεγαλόχαρης. Εδώ το ψαλτήρι. Εδώ το... βεβαίως ψαλμούς. Τι υπέροχο μέρος αυτό Άγιο. Και καρεκλίτσες μέσα. Είναι... λες να έχει χρησιμοποιηθεί το εδώ. Έχει και άλλα δύο. Να έχουν γίνει, να κάνουν εδώ πέρα λειτουργίες και αυτά. Βλέπω εδώ κεράκια που προφανώς δεν πρέπει να είναι, να τα αφήνεις έτσι την ώρα που φεύγεις, να είναι όλα τακτοποιημένα. Απίστευτο το δέος εδώ. Πανέμορφο κλεισάκι και ένα φαρμακείο πρώτων βοηθειών εδώ πέρα. Με τις εικόνιξες εκεί από την αριστερή και την δεξιά πλευρά. Του Ιησού. Τι λες τώρα? Πολλές εικόνες εδώ. Μπράβο. Μπράβο, απίστευτο. Έχει όνομα αυτό το κλεισάκι? Όχι, Άγιος Λουκάς. Όχι Παντελεήμονος που είδαμε κάπου, ήταν ναι. Απίστευτο. Τα μπουδάκια. Όποτε είσαι έτοιμο, συνεχίζουμε. Ιερός χορός. Προφεγμένο πολύ. Τετραδιάκι. Ναι, έχεις δίκιο. Ημερολόγιο προφήτη Ηλία λέει εδώ. Το 23. Προφήτης Ηλίας είναι. Προφήτης Ηλίας είναι. Ναι, το τετράδιο εδώ γράφει. Βεβαίως.
Αν θες να ρίξεις τίποτα ρύθμιση εδώ πέρα, λέει τον οβολό σου. Σάββατο, δεν έκανα κέρμα, ρε. 16 Σεπτεμβρίου. Το ημερολόγιο είναι 16 Σεπτεμβρίου. Τελευταία φορά κάποιος πέρασε από εδώ. Τώρα έχουμε 24, 25, πόσο έχουμε, 25? Μάλλον, ναι. 25, βεβαίως. Βεβαίως. Συνεχίζουμε όποτε θες. Βεβαίως. Πολύ, πολύ όμορφο καταφύγει εδώ. Η απόλυτη ηρεμία. Και κρατάει και μια δροσιά ο χώρος. Απίστευτα. Είδα εδώ μια σακουλίτσα με σκουπιδάκια και χαρτάκια, τα έχουν αφήσει εδώ. Τα αφήνουν και τα παίρνουν αυτή τη μέρα, εντάξει. Ευελπιστούμε. Ο χώρος είναι πολύ καθαρής εδώ. Ναι, ναι, προσεγμένος. Εδώ βλέπουμε το δέος που και σήμερα είναι, θα μπω, το οποίο δεν έχει καθαρίσει τόσο πολύ η υγρασία ακόμα. Μάλλον σήμερα γίνεται και μετάβαση σε βόρειους. Μπράβο. Ότι έχω ξανά άλλη μια να το ευχαριστηθεί. Να βάλεις το τακάκι μέσα. Πέρα έχω ξεκλείσει και το μονοπάτι που συνεχίζουμε τώρα από εδώ. Ναι, ναι, πολύ καθαρότητα εδώ πέρα τώρα. Το καταλαβαίνεις, δηλαδή ρυθμίζει και τη ζέστη αυτή η δροσιά εδώ με τα δέντρα. Ιερός ρυθμιστής. Εδώ είναι συνέχεια του και ένας τίμιος σταυρός. Μπράβο. Εκεί τι βλέπουμε? Ήταν μια χρυσιά πάνω από τα σπίτια, μικρή. Εκεί είχε πάρει. Ναι. Πότε πήγε αυτό, δεν ξέρω. Πω. Και πώς σώθηκε αυτό, Ναι. Περιοχή εκεί βλέπουμε ποια είναι. Κάτω. Καταλαβαίνεις τι βλέπουμε εδώ, δεν? Ναι, μάλλον η Ραπεντόσα είναι, ένας σκισμός του Διονύσου. Ναι, Ναι. Πίσω είναι το Βαρνάβας. Αυτό που βλέπεις πάνω στο βουνό. Το βουνό, το χωριό. Ναι, ναι. Εγώ πώς τον είχα συνδέσει με Ανατολική Αττική. Όχι, τώρα βλέπουμε βόρεια, ρε. Τέλος η Ανατολική Αττική. Ναι. Ναι, είσαι καθαρά βορράς. Πίστευτο. Εκεί είναι τα βουνά της βορειοανατολικής Αττικής που βλέπουμε. Και από εδώ, αυτό το κομμάτι εκεί. Εδώ είναι Ροδόπολη, Σταμάτα, πίσω όλα αυτά είναι Πάρνηθα που βλέπεις. Η Σταμάτα είναι που το έμενε ο Νικός, ο Κυπιάνης. Ναι. Ακράτα, όχι Ακράτα. Όχι. Η Ακράτα που είναι, περιοχή θέμα. Αχαΐα. Αχαΐα. Βγάζω και κάμια φώτο να υπάρχει. Το κλεισάκι δεν βγάλω, να το έχω στο βίντεο. Ναι, φίλε. Απίστευτο. Απίστευτη θέα. Και συνεχίζουμε τώρα από πού πάει, από εδώ, Ναι, πάμε. Ναι, εδώ τι είμαι ο σταυρός. Ποσίδερο. Φραγμένος πάνω στον ασβεστόλιθο, στο ασβεστολιθικό έδαφος. Από εδώ είναι η συνέχεια. Ο δέος. Πίστευτο δέος. Και από εδώ τώρα που πάει? Έτσι. Συνεχίζει από εδώ. Τερθέα. Κάτι ακούγεται, λειτουργία, από μια εκκλησία. Τα αριστερά μας. Ακούς? Αγιοσύνη το μέρος.
Εδώ γίνεται ένα είδος ζουγκλίτσας εδώ με πολλά φυτάκια σε μικραίνει το διάδρομο εδώ πέρα, τη διάβαση του μονοπατιού. Πίστευτο μέρος. Ένα πεσμένος κορμός δέντρου έχει φύγει από τη βάση. Γυρίζανε εδώ, πίστευτο. Κάποιος ξέρει από φωτιά, από αέρα, από νεροποντή. Παράδεισος πραγματικά. Ωραία, σκοτεινιάζει εδώ, τα δέντρα γίνονται ψηλότερα και δημιουργούν ένα μέρος ηρεμίας πραγματικά. Το μονοπάτι βραχώδες, ανηφορικό βεβαίως όπως βλέπουμε.